Πάμε τώρα να αλλάξουμε θέμα. Θα έρθουμε σε κάτι τελείως διαφορετικό. Θα δούμε μια πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση και θα γνωρίσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος κατάφερε, αξιοποιώντας τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τις γνώσεις του, αλλά και την αγάπη για αυτό που κάνει, θα δούμε σε λίγο τι είναι αυτό, κατάφερε όχι απλώς να προσεγγίσει πολύ κόσμο, να μας γνωρίσει μια ιδιαίτερη διαφορετική γραφή, ένα ιδιαίτερο τρόπο γραψίματος, ο οποίος έχει να κάνει με το παρελθόν της περιοχής του, αλλά και όλη αυτή η προσπάθεια να εξελίσσεται συνεχώς, να περάσει από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στον γραπτό λόγο, στις εφημερίδες και τώρα να είναι έτοιμη να κάνει το επόμενο βήμα, που είναι η συγγραφή, η παρουσίαση σε βιβλίο. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε με τον κύριο Γιάννη Παπαδόπουλο, αποστρατιωτικός συνταξιούχος και εικαστικός, άνθρωπος με πολλές ανησυχίες. Καλησπέρα, ευχαριστούμε για το χρόνο σας. Καλησπέρα σας. Εγώ σας ευχαριστώ. Καταρχάς, να σας γνωρίσουμε, για όσους δεν σας ξέρουν, από πού είναι η καταγωγή σας, πού μένετε. Ναι, είμαι από το Βόηο, από τη Δάφνη Βοηού συγκεκριμένα. Εκεί γεννήθηκα, εκεί μεγάλωσα και τα τελευταία χρόνια μένω στην Πτολεμαΐδα και προσπαθώ να βρίσκομαι μεταξύ Βοηού και Ορδέας. Εσείς λοιπόν είστε αυτός που μας περιγράψατε, ο Κωνσταντίνος Τσιαμίτης. Ποιος ήταν και ποιος είναι? Ο Κωνσταντίνος Τσιαμίτης ήταν ο κατασάρκα παππούς μου. Αντανίστηκα το όνομά του, αλλά όχι τις ιδιότητές του. Δηλαδή, ενώ στο προφίλ εμφανίζεται ως ένας τύπος έτσι έξω καρδιά και με ιδιαίτερη αδυναμία στα γλέντια, στα παζάρια εκείνης της εποχής, ο παππούς ήταν ένας εργατικός άνθρωπος, ιδιαίτερα δημοφιλής και πολύ αγαπητός στο Βόηο, πασίγνωστος. Να το διευκρινίσουμε λοιπόν. Ο Κωνσταντίνος Τσιαμίτης είναι ένα πρόσωπο που υπάρχει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στην πλατφόρμα Facebook, ο οποίος γράφει με έναν ιδιαίτερο τόνο και με έναν ιδιαίτερο τρόπο που θα εξηγήσουμε συνέχεια ποιος είναι αυτός, σχολιάζει ζητήματα της καθημερινότητας, χρησιμοποιώντας όμως αντιλήψεις αλλά και τρόπο αναφοράς, λέξεις, ομιλία του παρελθόντος, σωστά, και είναι μια δική σας έμπνευση, η οποία έχει πολλές σκοπιμότητες. Από τη μία να σχολιάσει το παρόν και από την άλλη να επαναφέρετε ζητήματα όπως η χρήση λέξεων, ο πλούτος λέξεων του παρελθόντος και η σύνδεσή τους με την αρχαιότητα ακόμα, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς, έτσι. Να σας πω την αλήθεια, λίγο διαφορετικά ξεκίνησε, αλλά επειδή την πορεία και τη διαδρομή δεν μπορείς να την ελέγξεις, όπως δεν ελέγχεται η ζωή, δεν ελέγχεται και η διαδρομή του συγκεκριμένου προφίλ. Στην αρχή, όταν δημιουργήθηκε με την προϋπόθεση να επαναφέρω μνήμες της εγγύς περιοχής, των καστανοχωρίων, ας πούμε, χρησιμοποιώντας, αν θέλετε, γεγονότα που κόνταβαν να ξεχαστούν, ανθρώπους οι οποίοι ζούσαν πριν από 50-60 χρόνια και ήταν βέβαια και μιλάμε για ονόματα που ήταν και πασίγνωστα στο Βόηο, ας πούμε, τα οποία ο παππούς τα επανέφερε στη μνήμη. Και επειδή υπάρχουν και εν ζωή πολλοί φίλοι του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ο ισχυρός αρχικός πυρήνας του προφίλ ήταν άνθρωποι που τον ήξεραν και τον αγαπούσαν. Μάλιστα. Και να σας πω εδώ, επειδή κατά βάση κρατήσαμε ως μυστικό επτασφράγιστο για μια δεκαετία περίπου το ποιος είναι ο παππούς, γιατί θέλαμε να υπάρχει αυτός ο μύθος. Υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι μου λέγαν: κοίταξε να δεις, είσαι ο βασικός ύποπτος, αλλά δεν θέλουμε να μάθουμε ποτέ. Εμείς θέλουμε να μιλάμε με τον Μπαρμπακότσο, κατά λέξη. Υπήρχε λοιπόν ένα πρόσωπο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το οποίο περιέγραφε καταστάσεις του παρελθόντος, επανέφερε μνήμες του παρελθόντος και κάλυπτε ένα κενό. Το κενό αυτής της διατήρησης αυτών των στοιχείων, τα οποία όσο περνά ο καιρός χάνονται, αλλά και μιας ιδιαίτερης γραφής. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Και εκεί υπήρχαν και οι δυσκολίες, ειδικά από τη στιγμή που αυτό έπρεπε να γίνει και άρθρο, γιατί στην πορεία που εξελίχθηκαν τα πράγματα. Θα μιλήσουμε για αυτό. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Απέκτησε φίλους σε όλη την Ελλάδα. Γιατί έχοντας και μια ιδιότητα που προαναφέρατε του στρατιωτικού και έχοντας υπηρετήσει από άκρου εις άκρου της Ελλάδας, σας λέω ότι η διάλεκτος αυτή είναι κατά 80% κοινή σε όλη την ορεινή Ελλάδα. Από το Αυρυσικάδη Δημοτήχου που υπηρέτησα μέχρι την Αιτωλοκαρνανία. Δεν γράφεται στην νεοελληνική. Αυτό ήθελα να πω. Ότι γράφεται σε κάτι ιδιαίτερο, σε γλώσσα του παρελθόντος, η οποία βεβαίως είναι εξαιρετικά ευανάγνωστη, αλλά για πολλούς μπορεί να τους ξενίζει και λιγάκι. Ναι. Επειδή δεν υπήρχαν κείμενα στην ντοπιόλαγιά μας και δεν υπήρχε και γραμματική, είναι και αυτό ένα πρόβλημα. Έπρεπε αυτά να τα δημιουργήσουμε. Και τα δημιουργήσαμε ενδεχομένως, βέβαια, εκεί κάποιος ειδικός, κάποιος
καθηγητής πανεπιστημίου θα βρει και λάθη. Αλλά αυτό μπορούσαμε να κάνουμε, αυτό κάναμε. Μέχρι εκεί το πήγαμε. Και πήγε αρκετά μακριά αυτή είναι η ιστορία, ας μου επιτραπεί ο όρος, γιατί όπως προαναφέρατε, κάνατε ένα ενδιαφέρον πέρασμα από το Facebook, κατά μέσω κοινωνικής δικτύωσης, στον γραπτό λόγο, στον τύπο. Πώς προέκυψε αυτή η εξέλιξη? Κάποια στιγμή δέχτηκα, μάλλον όχι εγώ, ο παππούς, χωρίς να ξέρουν οι άνθρωποι, γιατί πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι τον θεωρούν ακόμα και σήμερα υπαρκτό πρόσωπο. Και βέβαια τώρα με την έκδοση του βιβλίου που θα ακολουθήσει, λίγο το χαλάμε αυτό, γιατί θα σταματήσει αναγκαστικά και ο μύθος. Ναι. Αλλά μια βραδιά, όντας στο προφίλ του παππού ως παππούς, δέχτηκα μια πρόταση πρόσκληση από την εφημερίδα Κοζάνη, από την κυρία Πατασαβίδου συγκεκριμένα, αν θα μπορούσα να γράφω κάτι για την εφημερίδα. Αυτό ήταν το δεύτερο μέρος του ταξιδιού, που αυτό το πήγε ακόμα μακρύτερα. Και μετά αναγκάστηκα να γράφω μακροσκελέστερα άρθρα, όπως καταλαβαίνετε. Εκεί χρειάζεται. Δεν είναι το μικρό κομματάκι το οποίο με τους διαλόγους δημιουργεί και αυτό βέβαια την δικιά του συνεισφορά σε αυτό που λέμε διατήρηση της τοπιολογίας. Εκεί χρειάζεται διαφορετική προσέγγιση. Πριν περάσουμε στο θέμα του βιβλίου που είναι πολύ ενδιαφέρον και είναι και άμεση η εξέλιξή του, ήθελα να ρωτήσω τι κερδίσατε από την ενασχόλησή σας αυτή με την περίπτωση εκείνη όσον αφορά τις ανθρώπινες σχέσεις. Σας προσέγγισαν άνθρωποι και σας έλεγαν ότι μας θυμήσατε το παρελθόν, μας θυμήσατε αυτά που ακούγαμε από τους γονείς μας, από τους προγόνους μας? Ναι, φυσικά. Και πρώτα-πρώτα υπάρχουν άνθρωποι, ειδικά όσοι είναι μακριά από το Βόλιο, άνθρωποι από την Αμερική, οι οποίοι περιμένουν την Παρασκευή, που η Παρασκευή ήταν η μέρα δημοσίευσης του άρθρου. Περιμένουν την Παρασκευή σαν μέρα για κάτι ξεχωριστό. Δηλαδή, να μην αναφέρω ονόματα, λίγο πολύ τους ξέρουμε. Ας πούμε, και άνθρωποι και εδώ, μακράν του Βόλιου, παράδειγμα, λέει ότι γίνεται πανηγύρι τις Παρασκευές. Μου λένε ομογενείς από την Αμερική, φίλοι. Κύριε Παπαδόπουλε, αν θέλετε επαναλάβετε, γιατί χάσαμε για λίγο τον ήχο. Βοηθάει στην επαναφορά, στην επαναφορά μιας μνήμης που κινδυνεύει να χαθεί. Να έρθουμε στο επόμενο βήμα, που είναι και εξαιρετικά ενδιαφέρον, είναι η μετεξέλιξη όλου αυτού στην δημιουργία ενός βιβλίου. Πώς προέκυψε αυτή η ιδέα, πώς υλοποιείται και το σημαντικότερο όλων πότε θα έχουμε την δημοσίευση αυτού του βιβλίου, την κυκλοφορία του? Ναι, το γεγονός ότι δεν υπάρχουν, τουλάχιστον στην τοπιολαία μας, γραπτά κείμενα, το κάνει με αυτή την άποψη μοναδικό. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι, να τους αναφέρω κιόλας, δηλαδή ο Γεράσιμος ο Δώσας, ο Γιώργος ο Τσότσος, ο Χρήστος ο Σιωζόπουλος, οι οποίοι με πείσαν από την αρχή και μου λέγανε ότι αυτό το υλικό δεν πρέπει να χαθεί. Ενώ μου φαινόταν πολύ μεγάλος όγκος δουλειάς για να το κάνουν. Αλλά όταν αυτές οι φωνές άρχισαν να πληθαίνουν, και μάλιστα για τον Γιώργο τον Τζότσο που σας είπα, ανέλαβε για ένα μεγάλο μέρος όλης αυτής της δουλειάς αθόρυβα και από πίσω, ας πούμε, έτσι. Και συνειδητοποιώντας και εγώ, ας πούμε, και κάποια πράγματα, αν θέλετε, και στη διαδρομή αυτής της πορείας. Γιατί όταν διαπίστωσα κι εγώ ο ίδιος, καθώς τριβόμουν μέσα από το προφίλ, το ότι πλήθος από λέξεις δικές μας, και από λέξεις που κοντεύουν να ξεχαστούν στην τοπιολογία. Αυτό μιλάμε και στο χωριό μου σήμερα, αλλά μιλάμε μόνο την αργό. Δηλαδή, παράδειγμα, η γιαγιά μου, όταν πήγαινε να θρέψει τις σκότες, έλεγε πηγαίνω στα ορνήθια, ας πούμε. Ο παππούς μου έλεγε, όταν φοράγε τα παπούτσια, δεν έλεγε ποτέ παπούτσια. Υποδήματα έλεγε. Υποδήματα συγκεκριμένα. Μικρή την πόρτα τη λέμε θυροπούλα. Είναι λέξεις με καθαρά αρχαία ελληνική προέλευση. Και αυτό με έκανε να αγαπήσω αυτό που έκανα ακόμα περισσότερο. Και όσο τρίβομαι με αυτά, τόσο αντιλαμβανόμουν κι εγώ την προέλευση κάποιων λέξεων που σε πρώτη ανάγνωση δεν μπορούσα να το καταλάβω. Το επιτόρ που λέμε, ας πούμε, είναι ταυτόσιμο νοηματικά με το επί τη ώρα. Μάλιστα. Ιστορικής αξίας λοιπόν αυτή είναι η προσπάθεια και όπως είπατε το επόμενο λογικό βήμα ήταν για την διάσωση, για την διατήρηση και για την περαιτέρω εξάπλωσή του ως στοιχείο γνώσης, το να γίνει βιβλίο. Πόσο κοντά βρισκόμαστε στην υλοποίηση αυτού του στόχου? Σε αυτό θα λέω να ευχαριστήσω την Περιφέρεια, τον Περιφέρεια και τον κύριο Κασαπίδη, ο οποίος από πέρσι, πέρσι τέτοια εποχή του κουβεντιάσαμε, κάτι ήξερε, κάτι είχε ακούσει και εξέφρασε αμέσως την επιθυμία αυτό το πράγμα να μην χαθεί. Οπότε αυτό το βιβλίο θα το εκδώσει η Περιφέρεια, θα μάλλον επειδή η Περιφέρεια δεν εκδίδει βιβλία ιδιωτών, ενδιαφέρθηκε και η Βοηαϊκή Ιστία κατά πρώτον να το προωθήσει. Ο πρόεδρος της και κατά σύμπτωση και αδερφός μου, Γιώργος Παπαδόπουλος,
Οπότε θα το εκδώσει η βοηακή εστία, την έκδοση θα την κάνει η περιφέρεια και είμαστε κοντά. Δηλαδή, ήδη έχουμε κατεβάσει όλα τα κείμενα, γιατί και αυτό έχει τη δικιά του δυσκολία. Τα επεξεργαζόμαστε, γιατί κάποια πράγματα θα πρέπει να αλλάξουν και να προσαρμοστούν και οι διάλογοι. Έχουμε κρατήσει ένα μέρος των διαλόγων, αυτό που κρίνουμε ότι είναι ενδιαφέρον. Το καλημέρα, καλησπέρα φυσικά δεν είναι ενδιαφέρον, έτσι. Ναι. Αλλά τον λέει ο άλλος ότι γιατί στο Τσοτήλι πήγε στον Μουστάκα, που ήταν ένα μαγαζί που υπήρχε πριν από 50 χρόνια, και δεν πήγε στον Οικονομίδη, ας πούμε. Αυτό πρέπει να μείνει για να φαίνεται ότι εκεί υπήρχε ένας Μουστάκας και ένας Οικονομίδης. Το ύφος θα είναι το ίδιο και θα γράφεται στο πρώτο πρόσωπο, θα εξιστορεί ο Κωνσταντίνος Τσιαμίτης, έτσι. Δεν αλλάζει αυτό. Φυσικά. Μάλιστα. Πόσο κοντά δηλαδή βρισκόμαστε, δηλαδή, αν μπορούσατε να βάλετε ένα χρονοδιάγραμμα υλοποίησης, τι θα λέγατε, είναι μια αισιόδοξη έτσι, προσέγγιση? Εκτιμώ μέχρι τέλος του έτους θα είναι έτοιμο. Το ευχόμαστε. Έτσι, και το βιβλίο φυσικά από τη στιγμή που είναι βιβλίο της περιφέρειας, εννοείται δεν πωλείται, θα διατεθεί, θα διατεθεί σε συλλόγους, θα διατεθεί σε σχολεία. Ένα κομμάτι θα πάρει η περιφέρεια γιατί να το διαθέσει κατά την κρίση της, ένα κομμάτι η βοηακή εστία, έτσι, αυτά. Ο σκοπός του έτσι κι αλλιώς είναι άλλος. Είναι από τη μία η καταγραφή αυτής της ενδιαφέρουσας προσέγγισης δική σας, αλλά και η ιστορική αξία του έργου. Ευχαριστούμε θερμά για τον χρόνο σας. Ευχόμαστε καλή συνέχεια και καλή επιτυχία για την συγγραφή του βιβλίου. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.